Τέχνη. Έζησα τα πάθη σαν μια φωτιά. Τάδα ύστερα να μαραίνονται και να σβήνουν. Και μόλο που ξέφευγα από ένα κίνδυνο, έκλαψα για αυτό το τέλος που υπάρχει σε όλα. Δόθηκα στα πιο μεγάλα ιδανικά. Μετά τα απαρνήθηκα και τους ξαναδόθηκα ακόμα πιο ασυγκράτητα. Ένιωσα ντροπή μπροστά στους καλοντημένους και θανάσιμη ενοχή για όλους τους ταπεινωμένους και τους φτωχούς. Είδα την νεότητα να φεύγει, να σαπίζουν τα δόντια. Θέλησα να σκοτωθώ από δειλία ή ματαιοδοξία. Συγχώρεσα εκείνους που με σύντριψαν, έγλυψα εκεί που έφτυσα, έζησα την απάνθρωπη στιγμή όταν ανακαλύπτεις πλέον αργά ότι είσαι ένας άλλος από εκείνον που ονειρευόσουνα. Ντρόπιασα το όνομά μου για να μην μείνει ούτε κοιλίδα εγωισμού απάνω μου, κι ήταν ο πιο φρικτός εγωισμός. Τις νύχτες έκλαψα. Συνθηκολόγησα τις μέρες. Αδιάκοπη πάλι με αυτόν τον δαίμονα μέσα μου που τα ήθελε όλα. Του δώσα τις πιο γενναίες μου πράξεις, τα πιο καθάρια μου όνειρα και πίναγε. Του δώσα αμαρτίες βαριές, τον πότισα αλκοόλ, χρέη, εξευτελισμούς και πίναγε. Βούλιαξα σε μικροζητήματα. Φιλονίκησα για μια σπιθαμής θέση. Κατηγόρησα. Έκανα το χρέος μου από υπολογισμό. Και την άλλη στιγμή, χωρίς κανείς να μου το ζητήσει, έκοψα μικρά-μικρά κομμάτια τον εαυτό μου και τον μοίρασα στα σκυλιά. Τώρα, κάθομαι μες τη νύχτα και σκέφτομαι πως ίσως πια μπορώ να γράψω ένα στίχο αληθινό.